φτιάξε καφέ και να τα πούμε στα χαλαρά, φίλε μου, απλά να χαθούμε. Χωρίς άγχος, χωρίς βιασύνη, στην παρέα μας η χαρά έχει γίνει στα χαλαρά. Έτσι όπως πάμε, ό,τι μας έρθει όλα τα αγαπάμε. Με φίλους κοντά, γελάμε δυνατά, στιγμές σαν κι αυτές αξίζουν παντοτινά. Γεια σας φίλοι μου αγαπημένοι, πατήστε να ακούσετε ένα νέο επεισόδιο εδώ στα χαλαρά. Πάμε. Γεια σας φίλοι του αγαπημένοι, πάρτε ποτάκι, καφεδάκι, ουισκάκι, χαμομηλάκι, τσαγάκι, τσιπουράκι, κονιακάκι, γιατί κάνει και λίγο κρυουλάκι και απολαύστε μας. Άμα θέλετε βάλτε και κανένα σιδέρωμα, πλύνε και κανένα πιάτο, κανένα ξεσκόνισμα, κάτι ή απλά απολαύστε μας. Τελείωσες, αυτό ήταν. Τελείωσε, αυτό ήταν. Αυτό ήταν. Λιτό, μικρό και απέριτο. Και περιεκτικότατο. Περιεκτικότατο θα βάλω κυρίως. Έτσι. Τι κάνεις, Σόκρατες? Τι να κάνω, καλά είμαι. Μπράβο. Ξεψάχνες εδώ το TikTok, τα social media. Έχουμε τον διεθνή ρεπόρτερ Πίκο Σόκρατες. Έχουμε και τα εντός χώρας. Τα εντός, εκτός και πίτα αυτά. Πού το θυμήθηκες ρε το εκτός εδώ και πίτα αυτά? Στα μαθηματικά δεν ήταν? Ναι. Στα μαθηματικά ήταν. Μαθηματικά ή γεωμετρία? Στα μαθηματικά ήταν με τις γωνίες. Ναι, τύπου γεωμετρία. Κάτι θυμάμαι και εγώ τη Νομίζω γεωμετρία. το ίδιο δεν είναι γεωμετρία μαθηματικά. Δεν είναι το ίδιο γεωμετρία και μαθηματικά, βρε. Άλλο είναι η γεωμετρία, άλλο είναι το μαθηματικά. Εγώ στη σχολή, παιδιά, να σας πω την αλήθεια, ίδια μου φαινόντουσαν. Όχι ότι είμαι και μεγάλο ταλέντο. Καλά, μαθηματικά 2 ήταν το μάθημα για να πάρω πτυχίο. Δεύτερο εξαμήνου. Φαντάσου, είχα περάσει μαθήματα και μαθήματα και σε αυτό δεν άντεχα. Δεν καταλάβαινα. Τίποτα και εγώ με τη γεωμετρία, παράλληλοι δρόμοι μας. Ποια γεωμετρία? Και καλά. Στα μαθηματικά ήμουν άριστος. Άριστος μαθητής στα μαθηματικά. Ασχολείται... Και στο πανεπιστήμιο με την πρώτη τα πέρασα όλα τα μαθηματικά. Μην με ρωτήσεις πώς, ο Θεός το ξέρει μόνο. Και στο σχολείο επίσης. Και 12 Απόστολοι. Και όλοι οι Απόστολοι και όλοι οι Θεοί μαζί, άμα θες βάλε. Αλλά εντάξει. Όλα καλά. Εντάξει, μας ήταν δύσκολα. Ήταν εύκολα, δεν κατάλαβα. Ήταν παραστατική, δηλαδή. Ήταν γεωμετρία στα 3 επίπεδα. Και ήθελα να πω, εδώ στα 2 το καταφέρω. Το τρίτο τι το θέλαμε? Το τρίτο το μακρύτερο που λέει και ο λαός. Άστα να πάνε. Όχι, εμείς δεν είχαμε τη γεωμετρία. Ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, Παναγία μου, ακόμα στο πανεπιστήμιο θα ήμουνα. Έλα μωρέ, εντάξει. Ό,τι μαθαίνεις καλό είναι. Όχι, δεν θέλω. Ό,τι μαθαίνεις αυτή τη ζωή καλό είναι. Δεν θερέμωσα γεωμετρία, εντάξει. Λοιπόν, σήμερα το βράδυ έχουμε και τον ημιτελικό της Eurovision. Σήμερα είναι ο ημιτελικός της Eurovision. Βεβαίως. Το ένα μέρος μου φαίνεται. Να σας πω ότι το έχω ψιλοχάσει, δεν ξέρω πότε. Το Sing for Greece. Γιατί έχει παιχτεί πολύ έτσι πρόμο με τα τραγούδια. Τι πρόμο, μωρέ, και τώρα μπορείτε να τα ακούσετε όλα τα τραγούδια. Στο YouTube υπάρχουν ερωτημένα. Ναι. Εμένα δεν μου έχει αρέσει κανένα, να σε πω την αλήθεια. Άντε λίγο εκεί το πώς το λένε, φέρτο, πες το, κάντο, βάλτε, πώς το λέει. Φέρτο. Εντάξει, να σας πω κάτι. Καλή επιτυχία. Όποιο και να έρθει, καλά να περάσουν. Καλή επιτυχία, ναι. Και να σας πω κάτι. Η σημασία δεν έχει νίκη, η διαδρομή. Καλά, άσε μας ανθρωπέ μου, ποιος τα πιστεύει αυτά? Μόνο τρίτος και τέταρτος και χαμένοι τα λένε αυτά. Άσε με. Εντάξει, να σου πω κάτι. Και μόνο από αυτό που κάθονται και γράφουν ένα τραγούδι και το συνθέτουν και το εκτελούν. Εντάξει, είναι σε 3 μέτρα. Δεν το εκτελούν σε 3 μέτρα. Αυτό έλειπε το δικό του τραγούδι. Τέλος πάντων, εμείς ευχηθούμε καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία, λοιπόν. Το το φέρτο εσένα, Εμένα να σου πω ότι και το φέρτο. Απλά έχει λίγο έτσι ρυθμό. Έχει γίνει και λίγο ένας ντόρος εκεί στα social και τα λοιπά. Αυτό μέχρι εκεί. Εμένα δεν μου αρέσει κανένα. Είναι όλα πιο απέσια. Πάρ' το ένα και χτύπα το άλλο. Και εγώ περίμενα θα ζήσουν οι Dynamos που ήταν και πέρσι. Οι δύο αδερφές. Άσε με τώρα. Κάτι κακομοίρες. Θα τα πούμε σε ένα άλλο podcast. Στο επόμενο podcast που θα έχουν γίνει διαγωνισμοί και μετά θα τους έχουμε σχολιάσει όλους. Γιατί τώρα στο πούμε τι να σχολιάσουμε. Και εμείς το πούμε ό,τι βλέπουμε από τα βίντεο κλιπ είναι. Από τα βίντεο κλιπ που έχει βγάλει η ΕΡΤ. Ούτε καν βίντεο κλιπ δηλαδή. Εμένα το φέρτο μπορώ να σου πω ότι μ' αρέσει. Εντάξει, αυτό έχει λίγο ρυθμό. Μ' αρέσει του Good Jobs, Νίκη. Είναι ο γιος του Πάριου. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου. Εντάξει, ήταν πολύ καλούτσικο τραγούδι και μ' αρέσει και μια κουβανής
ερμηνεύτριας. Wow. Με το Άλμα, νομίζω λέγεται. Περιμένω να τα δω και να με εντυπωσιάσουν στη σκηνική παρουσία. Θα είμαι αυστηρός κριτής. Θα είσαι αυστηρός κριτής. Θα είμαι πολύ αυστηρός. Σε όλα. Θα είμαι πάρα πολύ αυστηρός κριτής. Δεν ξέρω πόσο πάνε χρεώσεις. Θα βάλεις και όλες τέτοιο, θα ψηφίσεις. Κοίτα τώρα, αν μου αρέσει κάτι, γιατί να μην το ψηφίσω. Ω, Παναγία μου. Εξαρτάται τώρα, άμα είναι και ένα 3 ευρώ, εντάξει παιδιά. Πάλι 2,5 ευρώ το τέτοιο θα είναι, μην νομίζεις. Νομίζω πέρσι η Eurovision ήταν πιο φθηνό. Ήταν το γνωστό του το Η Eurovision. Eurovision ήταν ο τελικός που είχε γίνει πέρσι. Πού είχε γίνει πέρσι? Πέρσι που είχε γίνει, όχι στην Αυστρία. Όχι, η Αυστρία φέτος γίνεται. Βιέννη γίνεται Στην φέτος. Ελβετία είχε γίνει. Στην Ελβετία, ναι. Είδες, οι Ελβετοί που είχαν χρήμα είπαν να χαμηλώσουν λίγο τις τιμές και να ψηφίσει ο κόσμος. Το είχαν παραχαμηλώσει όμως. Πόσο ήταν? 0,25. Δεν θυμάμαι να σου πω. Θυμάμαι ότι είχαμε στείλει πάντως πάρα πολλά μηνύματα. Είχαμε ψηφίσει 5 χώρες. Ναι. Άρα ήταν φθηνό το μήνυμα. Πρώτη φορά. Ναι. Τι να κάνεις. Άρα ήταν φθηνό. Για να ψηφίσουμε εμείς, παιδιά, 5 χώρες ήταν φθηνό. Τζαμπαντάν. Φέτος να δούμε πώς θα είναι. Φέτος το Θεό. Στην Αυστρία κατά και πάνω. Τέλος πάντων. Για πες, Σοκράτη, για πες. Πού θα μεταφερθούμε, πού θα μας μεταφέρεις? Τι άλλα, ναι. Λοιπόν, θα σας μεταφέρω σε κάτι το οποίο με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Για πες. Όχι θετικά. Αρνητικά. Βρε κερατάδες, τι σκέφτονται. Είναι ένα βιντεάκι το οποίο είναι από τη Χιλή. Ναι. Εκεί επιτίδη στείλουν ενέδρα στις εισόδους μεγάλων αυτοκινητοδρόμων. Πώς τρίβεις για να μπεις μέσα? Ναι, δηλαδή τι ενέδρα κάνουν, δεν καταλαβαίνω. Δώσε μας λίγο πιο πολλά. Δηλαδή, εσύ οδηγάς. Εγώ οδηγάω. Μπροστά σου είναι ένα αυτοκίνητο. Και μπροστά μου είναι αυτοκίνητο. Ωραία. Το αυτοκίνητο στρίβει όπως και εσύ. Ωραία. Να μπει στην εθνική οδό. Ωραία. Στο Κηφισό. Καλή ώρα. Ναι. Λοιπόν, και εκεί που έχεις κόψει γιατί πας πολύ σιγά την μπροστά δεν σε αφήνει, τραβάνε χειρόφωνο, βγαίνουν έξω και σε ληστεύουνε. Και παίζουν σε κανένα κακομοίρι που δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, αυτό το βιντεάκι το ανέβασε μια γυναίκα οδηγός, η οποία μάλλον είναι υποψιασμένη ήταν, γιατί πρέπει να ήταν υποψιασμένη. Και τι έβγαλε, κανένα μπαζούκας μετά? Όχι καλέ, πατσαγκάζει. Τον πάτσε τον έναν, ναι. Πάει ο ληστής. Σαν τη θεία που έκανε, σαν τη θεία που μιλούσε στους εδώ, η δικιά μας, που μιλούσε τους ληστές. Που κλέβανε το μηχανάκι και τους μιλούσε αυτή. Αυτό δεν το είδα. Τα αγχώρια. Εσύ είσαι μόνο για το εξωτερικό. Αυτό δεν το είδα. Είσαι μόνο για τα εξωτερικά. Και λέω ρε, πώς να σου πω κάτι. Και εμένα μου έχει περάσει το μυαλό αυτό. Να το πατήσεις? Όχι. Αλλά... την ώρα που μπαίνω στο αμάξι, την ώρα που βγαίνω. Ναι. Εκεί που βάζεις τα πράγματά σου μέχρι να πας στο οδηγού, ρε παιδί μου. Ναι. Εύκολα στη στείνουνε. Να σε πω κάτι, Σοκράτη. Μη φοβάσαι. Μη φοβάσαι. Μη φοβούσαι, Μαριά μου. Δεν πρόκειται να σε ληστέψουνε. Τι να πάρουν από σένα. Εντάξει, να σου πω κάτι να πάρουνε. Μπορεί να πάρουνε. Τι να πάρουνε? Μπορεί να πάρουν το αμάξι. Θα μου πει τι το κάνω. Το αμάξι, άμα θέλουν να το κλέψουνε, δεν θα περιμένανε εσένα να μπει μέσα. Μπορεί να πάρουν το κινητό μου. Παιδιά, ακόμα το χρωστάω. Μην μου το πάρετε. Κλαίω ήδη το πρώτο κινητό. Το κινητό, άμα θέλουν αυτοί να κλέψουν κάτι, ξέρουν αυτοί που θα χτυπήσουν. Θα χτυπήσουν κανέναν που να έχει κάτι να κλέψουν, κάτι αξίες. Καλά. Τι να κλέψουν από εμάς? Άσε ρε αυτά. Και τώρα που λέμε για κλέψιμο, καλέ, τι εξάθρωσε η ελληνική αστυνομία στον Ασπρόπυργο? Τι εξάθρωσε? Ρευματοκλοπή. Καλά, η γύφτη και πρέπει να πάρει ρευματοκλοπή. Όχι ακριβώς, ρε παιδί μου. Η ρευματοκλοπή του αιώνα. Όχι ότι είμαστε, ρε παιδί μου, δίπλα από την κοπηλώνα της ΔΕΗ και έχει τραβήξει μια γραμμή. Αλλά και λες, φωτογραφιζόταν όλος ο καλώδιο 1000 μέτρα, 1110 μέτρα. Αυτά. Αυτοί φωτογραφούσαν ολόκληρο τον οικισμό. Ρε τους αθεόφους, δεν φοβούνται όμως. Οι Ρωμά δεν έχουν πρόβλημα. Δεν φοβούνται όμως οι Ρουφιάνοι. Όχι, δεν φοβούνται. Εγώ γενικά χέστης. Δηλαδή όλοι οι άλλοι τολμηροί και... Είναι πιο τολμηροί από σένα, ναι. Δεν βλέπεις κάθε και λίγο παλιότερα που πέφτανε οι Ρωμά και κυγόντουσαν στον προαστιακό και έκλεινε ο προαστιακός για να πάρουν το χαλκό. Και έκλεινε ο προαστιακός. Γι' αυτό κάνουν πολλά παιδιά. Σου λένε άμα λείψει το ένα θα έχω το άλλο. Κάτι ξέρουν. Είναι προνοητικοί οι άνθρωποι. Κάτι ξέρουν. Αλλά εντάξει, τι να κάνεις. Σου βρήκα πώς θα βγάλουμε λεφτά. Τι θα κάνουμε, θα κλέβουμε, θα βάλουμε ρεύμα? Όχι. Θα πουλάμε καλώδια? Σου είχα πιο νόμιμη. Πιο νόμιμη. Πιο νόμιμη. Λοιπόν, θυμάστε τη διαφήμιση. Βασικά, κι εσείς παιδιά. Θυμάστε τη διαφήμιση της Break, της Ion σοκολάτας? Ναι. Με το rebrand που άλλαξε τη συσκευασία. Ναι, την έκανε λίγο πιο τέτοια. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι μικρίνανε
Γιατί εγώ που την Εννοείται ότι μικρή, και εγώ το είδα. Είναι λίγο πιο μικρή. Ναι, είναι λίγο πιο μικρή. Το rebranding έφερε λίγο πιο μικρό το τέτοιο. Ρε παιδιά, δείγμα είναι. Όπως μίκρινε και η KitKat. Έτσι να τα λέμε τώρα όλα αυτά. Και η KitKat. Αυτό δεν έπαιρνα. Ναι, εγώ που την τρώω την KitKat έχει μικρύνει. Είναι που αυξάνεται χρυσός η σοκολάτα. Το κακάο. Μήπως να βγάλουμε καμιά φυτεία με κακάο. Να βγάζουμε κακάο Ελλάδας. Greek business. Θα το σκεφτώ κάτω να τις μειώσω στο business plan. Γιατί είναι ακριβό το κακάο, γι' αυτό έχει ακριβήνει και η σοκολάτα. Θα το σημειώσω στο business plan μου αυτό. Λοιπόν, για όσους δεν έχουν δει τη διαφήμιση, δείχνει στο πούμε κάτι νέα παιδιά, τα οποία μπαίνουν μέσα στο εργοστάσιο της Aeon στο Πειραιά, στις αποθήκες, βουτάνε τις σοκολάτες, πηγαίνουν στα κάτι περίπτωση, βουτάνε και τις σοκολάτες, ώστε κάνουν μια μάζοξη από τις σοκολάτες. Ναι, ρε παιδί μου, σαν να κλέβεις. Πώς κλέβεις ένα κοσμοτοπολείο? Όχι εσύ. Έχεις δει σε βιντεάκια. Ναι, κατάλαβα, οκ. Λοιπόν, μία που είδε τη διαφήμιση, ναι. Ελληνίδα, φαντάζομαι, έκανε μήνυση. Σε ποιο, στην Aeon? Έκανε μήνυση στην Aeon Αμυγδάλου για την διαφήμιση. Γιατί δεν της άρεσε η διαφήμιση? Όχι, η διαφήμιση δεν είναι σωστό πρότυπο για τα παιδιά, ναι. Ότι δείχνει ανάρμοστη συμπεριφορά νεολαίων, ναι. Και δεν είναι τα πρότυπα. Τέλος πάντων, σε όλα η εταιρεία κατέβασε τη διαφήμιση. Άρα την κέρδισε. Δεν ξέρω, δεν έγινε καν μια δίκη. Άρα τι έκανε? Απλά κατέβασαν την. Μάλλον για να μην φάνε. Για να μην φάνε και ένα πρόστιμο. Για να μην φάνε. Εντάξει, εντάξει. Ναι, παιδί μου, να σου πω κάτι. Έχουμε γίνει Ευρώπη όμως, και Αμερική. Να σου πω κάτι. Εγώ την ίδια τη διαφήμιση. Αν το δικό σου παιδί. Περίμενε τη διαφήμιση για να γίνει ο γκάνγκστερ της Ελλάδας. Το GTA, νομίζω, για το παιχνίδι με τους γκάνγκστερ. Τι είναι αυτό? Νομίζω ότι GTA, αν δεν λέω λάθος. Μιλάς με γρίφους γέροντα. Είναι ένα βίντεο παιχνίδι που το έπαιζα. Το ένα έπαιζα. Τώρα νομίζω έχει γίνει 5. Είναι το. Καλά, μεγάλωσε. Και όλοι θα μεγάλωσε και το παιχνίδι θα έχει πολλές βερσιόν. Μία θα έχει μόνο. Το οποίο συγκίνησε ο γκάνγκστερ της περιοχής. Αλλά είναι σε. Εσύ είναι ο γκάνγκστερ του Δερβενίου. Τέλος πάντων. Και θέλω να πω, αν αυτό το παιδί σου θέλει να γίνει ο γκάνγκστερ, τη διαφήμιση περιμένει. Προφανώς μάλλον κάτι λάθος κάνει στην ανατροφή του παιδιού σου. Να ξεκινήσω από εκεί πέρα, αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή εμένα τώρα δεν με ενδιαφέρει πολύ να σε πω. Με ενδιαφέρει αυτό το παιχνίδι που έπαιζε. Το GTA. Αυτό. Για ανέλησε το μας λίγο. Δηλαδή, εσύ τι έπαιζες εκεί πέρα στο Δερβένι που ήσουν αυτό το παιχνίδι και ήσουν ο γκάνγκστερ του Δερβενίου. Και συγγνώμη, στην αρχή δεν ήξερα πώς παίζεται. Δεν πειράζει, έμαθες μετά. Λοιπόν, δεν έμαθα εγώ. Ποιος έμαθε? Ο αδερφός μου το. Και μετά άρχισε και κάνατε τη συμμορία εδώ. Έπαιζα με το παιχνίδι, με το προφίλ του αδερφού μου, οπότε. Δεν με ενδιαφέρει να παίζω. Το χαντάκωσα στον καψερό δηλαδή. Αυτός άπαιζε εκεί πέρα. Έμπαινες εκεί πέρα με το προφίλ του και το χαντάκωνες. Πόσες πίστες τάχασε ο άνθρωπος. Θα σου πω. Ποια είναι η φιλοσοφία του παιχνιδιού. Εσύ υποτίθεσαι είσαι ένας μαυρούλης στην Αφρική. Όχι, στην Νέα Υόρκη νομίζω. Είπα κι εγώ. Και ουσιαστικά προσπαθεί να φτιάξει τη δικιά σου συμμορία και να αρχίσει να το πούμε να μεγαλώσει. Κοίταξε όμως. Άκου τώρα εδώ δες τώρα συνειρμός που περνάνε. Είσαι μαυρούλης, άρα στην Αμερική όλοι οι μαυρούλιδες είναι συνυφασμένοι με μια συμμορία. Με κακοποιούς. Άκου τώρα. Αυτό είναι το μήνυμα. Και όχι Aeon. Σ' άφησα παγωτό τώρα. Τι λες, βρε, σούργελο. Ναι, έτσι είναι. Αυτό είναι ρατσιστικό. Γιατί συγγνώμη, πόσες ταινίες αμερικάνικες χολουδιανές. Αυτό είναι ρατσιστικό. Δηλαδή το παιχνίδι αυτό είναι ρατσιστικό. Περνάει αυτό το μήνυμα ότι όλοι οι μαυρούλιδες στην Αμερική είναι εγκληματίες. Καλά, μιλάμε για την πρώτη έκδοση. Γιατί εγώ αυτή έπαιζα. Γιατί η δεύτερη έκδοση τι είχε? Δεν ξέρω, μετά το παράτησα. Μεξικανούς λέει. Μετά το παράτησα. Δεν έπαιζα. Ναι. Αυτό είναι ρατσιστικό το παιχνίδι. Εκεί πρέπει να κάνεις μήνυση. Και ουσιαστικά σε αυτό. Κανονικά, ρε παιδί μου, για να χτίσει το. Και τι, πουλούσες προστασία εκεί στο Δερβένι? Και πήγαινες εκεί στην. Πώς το λένε το μαγαζί Μπολερό, το λένε? Καλέ, δεν παίζει το Δερβένι. Στην Νέα Υόρκη. Στη Νέα Υόρκη. Ναι, και είχες και σύντροφο. Ναι. Και που σου είχε καλά την παραπονή. Όχι, νομίζω λευκή ήταν κάτι τέτοιο πριν. Και ουσιαστικά πήγαινε στην άλλη περιοχή που την είχαν άλλοι γκάνγκστερς, έβγαζε τα όπλα
και πυροβολάγατε. Έτσι κακομοίρας. Αλλά μετά το αγαπημένο ήταν που έκλεβα τα αυτοκίνητα. Έκλεβα τα αυτοκίνητα. Μόνο αυτό ήξερα να κάνω. Να κλέβω τα αυτοκίνητα και να πατάω γκάζι. Κατά τα άλλα, η σοκολάτα αυτή μας έκανε το κακό παράδειγμα. Τέλος πάντων, να σου πω κάτι όμως. Δεν είναι άδικο για αυτούς που κάτσαν και εργαστήκανε. Για ποιους? Για το παιχνίδι? Και για το παιχνίδι και για διαφήμιση. Και η διαφήμιση. Εντάξει, υποτίθεται ότι η Break είναι μια σοκολάτα που απευθύνεται στους νέους. Γιατί μόνο για τρώνε? Κατά κανόνα στους νέους απευθυνόταν. Ανέκαθεν. Το θυμάμαι ότι πάντα τύπου ήταν στο κομμάτι της νεολαίας. Δηλαδή, εμείς που τρώμε ίον αμυγδάλου, τι είμαστε, πουρόιντσερ? Είσαι boomer. Ακόμη και σοκολάτα. Είσαι δηλαδή. boomer. Είναι αυτό, καταγγέλλω όλη αυτή τη ρατσιστική. Για πες μας. Πώς το λένε, τη ρατσιστική. Επίθεση. Όχι επίθεση, ρε παιδί μου. Πώς το λένε τώρα, έχω κολλήσει ο εγκεφαλός μου τώρα, κάτσε περίμενε. Αυτή τη ρατσιστική νοοτροπία που παίρνει. Τι θα πει η σοκολάτα, η Break, να πει στους νέους και η τέτοια για τους μεγαλύτερους, τους ηλικιωμένους. Βρέχασε, γι' αυτό μικρίνανε την Break. Γιατί ποιος νέος έχει λεφτά να πάει να αγοράσει Break? Ενώ εσύ που έχεις λεφτά, αγοράζεις την original, την Ion αμυγδάλου. Αυτή με τα 500 γραμμάρια. Που κάνει και 5 ευρώ. Γιατί εμένα αυτή μου αρέσει, που έχει ολόκληρο το κατόβι. Όχι, εμένα αυτή δεν μου αρέσει. Γιατί ξέρεις, τα τετραγωνάκια είναι μεγάλα και έχουν ένα αμύγδαλο. Ενώ οι άλλες. Δεν έχει ένα αμύγδαλο. Ένα αμύγδαλο έχει το τετραγωνάκι. Μην βέβαια τώρα να πάω να αγοράσω 5 ευρώ να μου έρθει η Ion. Σε προκαλώ. Σε προκαλώ. Σε βάζω challenge. Σε βάζω challenge. Η άλλη σοκολάτα που είναι πιο μικρή, δηλαδή πιο λεπτή, ρε παιδί μου, είναι θυματισμένα. Το αμύγδαλο είναι διαχέεται σε όλη τη σοκολάτα, ρε παιδί μου. Έτσι είναι. Όπως και με το φουντούκι που έχει Ion, πάλι έχει ένα φουντούκι στο κάθε τετραγωνάκι. Δεν λέει όμως αυτό. Τέλος πάντων, ας αφήσουμε την Ion. Αρκετή διαφήμιση της κάναμε. Όχι, εντάξει, ήταν αγαπημένη πάντως. Είναι αγαπημένη η σοκολάτα. Είναι. Τώρα που είναι και πλησιάζει το Αγίου Βαλεντίνου, εμείς δεν προτιμούμε λάκτα, προτιμούμε Ion. Και η λάκτα, ρε φίλε. Εμένα δεν μου αρέσει η λάκτα. Ναι, αλλά και η λάκτα όμως εδραιώθηκε στο κομμάτι του Αγίου Βαλεντίνου με τα βιντεάκια, τις κοπάκια. Εντάξει, έχει βάλει το. Ναι, είναι μοναδική σοκολάτα που έχει κάνει τόσο promotion, ρε παιδί μου. Εδώ ολόκληρη ταινία έχει κάνει με τη λάκτα. Ναι. Η αγάπη άγισε να έρθει κάπως έτσι. Αχ, δεν θυμάμαι. Με ένα πλοίο ήταν. Δεν ήταν με ένα πλοίο. Δεν ήταν αυτό με το πλοίο. Με την κουραζιέρα. Δεν ήταν. Ήταν 3 ιστορίες οι οποίες τις είχαν στείλει κάποιες που στην εταιρεία. Είχαν κάνει κάποιο διαγωνισμό. Ναι. Έπαιρνε την λάκτα, ναι, και έβρισκες μέσα, ναι, για να στείλεις την ιστορία σου. Και θα επιλέγανε 3 ιστορίες που θα γινόντουσαν ταινίες. Οπότε υπήρχαν 3 ταινίες. Η μία ήταν το Κοζερόπλιο, η άλλη ήταν ο κολλητός φίλος που γουστάρει την κολλητή φίλη, αλλά της το λέει. Κατάλαβα. Και κάνει ψεύτικο προφίλ στο Facebook. Ναι, το θυμάμαι στις ταινίες, έτσι ήταν. Ναι. Η τρίτη δεν θυμάμαι. Δεν ενθυμούμε. Με ένα μάγειρα μου φαίνεται ήταν. Ναι, ήταν με ένα μάγειρα και μια τύπησα οι οποίοι γνωριστήκαν τυχαία στο τρένο. Ναι, στο τρένο στη Θεσσαλονίκη. Μπράβο, ναι, στο τρένο. Και ναι. αυτό ήταν. Ναι. Ωραία ταινιούλα ήταν, εμένα μ' άρεσε. Συγχαρητήρια. Λοιπόν, εγώ θα σε πάω τώρα στην Αμερική. Εγώ θα σε πάω και θα σε πάω. Μπράβο, και εγώ στην Αμερική θα σε πάω. Λοιπόν. Αλλά να σου πω κάτι. Για πες με. Είδαν και από όταν. Είναι ακριβές οι διαφημίσεις. Δεν συμφωνείς? Ναι. Είναι ακριβή να φτιάξεις μια διαφήμιση. Ναι, είναι ακριβή. Και είναι και ακριβή, ας το πούμε, το να την προβάλλεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Γι' αυτό είναι ακριβή. Πέρα το να το φτιάξει, ρε παιδί. Εντάξει. Το κόστος είναι αυτό που χρεώνουν τα κανάλια. Αυτό είναι το κόστος. Λοιπόν. Γιατί θα πρέπει να τη βάλει και σε μια καλή ζώνη, ρε παιδί μου. Μην το βάζει σε καμία που δεν τη βλέπει κανένα. Καλά. Θέλω να σου πω και γι' αυτό. Για πες. Story time θα πω. Story time. Μια περίοδο. Θα κάνεις τη διαφημιστή. Που όχι, ρε. Αλλά. Που ήθελα να δουλέψω, να βγάλω το κάτι της μου, ρε παιδί μου. Τι έκανες, τον κομπάσω στη διαφήμιση? Συγγνώμη, έχεις παίξει σε διαφήμιση και δεν την έχουμε δει αυτή τη διαφήμιση να γελάσουμε? Όχι, ρε παιδί μου. Είχα πάει σε μια εταιρεία η οποία. Τι είχε? Διαχειρίζεται πολυκατοικίες. Οκ. Κομπλέ μαζί με πετρέλαιο, κοινόχρηστα και όλα αυτά. Ωραία. Και ουσιαστικά προσπαθούσες να κλείσεις πελάτες στο τηλεφωνικό κέντρο. Δεν τα κατάφερα. Δηλαδή έκανες τηλεφωνικές πωλήσεις. Υποτίθεται. Μάλιστα. Υποτίθεται. Δεν τα κατάφερα. Και πάρα πολύ, γιατί την πρώτη μέρα μετά έφυγα. Δεν ήταν. Το training, από το training. Ποιο training? Δεν υπήρχε καν training. Τύπου κάτσε. Το χειρότερο για σένα είναι.
Κάτσε, μου δώσαν ένα κατάλογο εκεί και μας λέγανε προσέχτε, μην την κάψετε. Μην το κάψετε. Εντάξει. Και εγώ τελείωσα τι εννοούσατε με το κάψουμε. Τη λίστα. Λοιπόν, σε ένα από αυτά που έπρεπε να πει στους πελάτες ήταν ότι παίζουμε σε διαφήμιση στην τηλεόραση. Γι' αυτό σου λέγαμε την κάψω, ότι καλά που έχει διαφήμιση που παίζει. Στο μεταξύ, εγώ αυτή τη διαφήμιση δεν την είχα δει ποτέ στη ζωή μου. Και λέω και εγώ, πού κατά παίζει. Και δώσαν και πολλά λεφτά. Δηλαδή, στο παρουσιάζουν, δώσαν και πολλά λεφτά. Μάλιστα. Λοιπόν, μια φορά την πέτυχα. Τη διαφήμιση. Ναι. Και άξιζε. Τι άντεξε, ρε μαλάκα. 3 η ώρα τα ξημερώματα. Και λέω, ο Χριστός και Παναγία, σε ποιον θα πάω να πουλήσω. Να κλείσει. Και για το πω, έχουν παίξει διαφήμιση. Κοίταξε, θα σε πω. Ποια χρονολογία ήταν, θυμάσαι? Λοιπόν, θα σου πω. Την εταιρεία. Την εταιρεία. Τη χρονολογία πες μας. Την εταιρεία τη θυμάμαι. Όχι, δεν είναι εταιρεία. Είναι παλιά εταιρεία. Δεν θα μας πεις την εταιρεία. Αυτό όχι, είναι παλιά. Η διαφήμιση ήταν από αυτές τις παλιές, οι οποίες τις είχα ξαναβάλει πάλι να παίζει. Αλλά επειδή ήταν γυρισμένη παλιά, οπότε δεν καταλαβαίνεις το καινούριο. Στις 3 η ώρα ήταν κάπου. Πώς πάει να βάζεις βιντεοκασέτα που παίζει και μασάει. Πώς δεν ξέρω. Ήτανε... Έχω δει εγώ 3 η ώρα πωλήσεις και διαφημίσεις και τέτοια πράγματα και τηλεμάρκετινγκ full. Παίζανε τηλεμάρκετ 3 η ώρα. Ναι, αμέ. Εγώ συγγνώμη που το λέω. 3 η ώρα τη μοναδικό τηλεμάρκετ που έχω πετύχει είναι κάτι ξεήγκλωτες που μου λένε πάρε με τηλέφωνο. Όχι, και της λέω πάρε με εσύ τηλέφωνο. Όχι. Μου 3 ευρώ κοστίζει. Όχι. Είχε τηλεμάρκετινγκ. Αφού είχαν φύγει τα τηλέφωνα, μετά ήταν τηλεμάρκετινγκ. Έχω δει εγώ τηλεμάρκετινγκ 3 η ώρα. Από 3 με 4 έχω δει πολύ τηλεμάρκετινγκ. Τι σκέφτονται, ρε γάμο, τι σκέφτονται και για να πουλήσουν. Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω. Είναι μία φίλη πλαστική χειρουργός. Αν την έχεις δει καθόλου στα social media. Και ποιο τώρα μιλάμε τώρα, για τη διαφήμιση με την εταιρεία με τα κοινόχρηστα? Όχι. Φύγαμε από αυτό. Γιατί με μπέρδεψες. Φύγαμε από αυτό. Αυτό ήταν ένα story time για τις διαφημίσεις πόσο κοστίζουν. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, μία πλαστική χειρουργός στην Αμερική τι σκέφτηκε να του βγάλει τσάμπα και να δείξει τη δουλειά της? Τι σκέφτηκε, να κάνει πλαστική μόνη της? Ναι, έκανε botox στο μισό πρόσωπό της επιτόπου σε live. Να δείξει πώς είναι και λέω, κοίτα που έφτασε. Εγώ προσωπικά δεν θα πήγαινα με την έβλεπα αυτή να κάνει botox live στο TikTok. Στο μισό πρόσωπο ήταν κανονικά, στο άλλο μισό έκανε botox για να δείξει καλά τις γωνίες και είχε αποτέλεσμα. Δεν ξέρω. Αφού το πάντως είδε. Η αλήθεια είναι. Εντάξει, είχε μια μικρή διαφορά. Αλλά επειδή παίζουν και τα φώτα και όλα αυτά, δεν ξέρω κατά πόσο. Εντάξει. Και λέω, κοίτα να δεις, τι δεν έχεις δει γιατρό να εξετάσει τον εαυτό του. Όχι απλά να εξετάζει. Εδώ έκανε ολόκληρη επέμβαση η γυναίκα. Σε λίγο θα δούμε το χειρουργό να χειρουργεί live. Χειρουργεί να λέει, μισό παιδιά, θα σας δείξω πώς θα φέρουμε τη σπλήνα. Λάτρα να λέει και να βγάζει. Τι άλλο, έλεος. Εγώ πάντως δεν θα πήγαινε σε αυτήν. Έχω σκληρή τα πράγματα και να σου πω κάτι. Και να δώσει λεφτά η κυρία να κάνει μια διαφήμιση ξοπεπέστη και να βρεθεί μια στην Αμερική που να το κατεβάσει σαν την Ιόν. Σου λέει σίγουρα λεφτά. Θα το κάνω μόνο μου τσαπέ. Συγγνώμη. Οι γιατροί η καλύτερη διαφήμιση είναι η δουλειά του. Αν είσαι καλό. Εντάξει, προφανώς η τύπισσα δεν είχε και πάρα πολύ. Ήταν καινούρια. Ήταν καινούρια. Πρωτοεμφανιζόμενη. Αλλά τι σκέφτηκε, ρε παιδί μου. Ήταν πρωτοεμφανιζόμενη. Εγώ αυτό που θα σου πω τώρα, λοιπόν, άκου προχτές έβλεπα ειδήσεις. Άκου τώρα και θα σε πω τώρα. Και λέει, μια είδηση λέει, άκου τώρα. Ακούω. Που ο κόσμος, όλοι οι φίλοι περιμένει με ανυπομονησία. Έτσι λέει. Ποιο? Και εγώ αυτό σκέφτηκα. Ποια είναι αυτή η είδηση που όλοι οι φίλοι περιμένει με ανυπομονησία? Και μέσα στην φίλη είμαι και εγώ, κατάλαβες. Και προσπαθούσα να θυμηθώ με ποια είδηση εγώ περιμένω με ανυπομονησία. Μήπως ότι ο Κρόνος θα αφήσει τον κρυό? Όχι. Και ήταν, λέει, τώρα το παιχνίδι που κάνουν. Πώς το λένε, Super Bowl. Το Super Bowl, ναι. Το Super Bowl. Ναι. Και λέω, συγγνώμη τώρα, όλοι οι φίλοι περιμένει με ανυπομονησία. Ναι, είναι μεγάλο. Το Super Bowl. Καλά, είναι μεγάλο event. Ναι, μεγάλο event στην Αμερική. Ποιος εδώ στην Ελλάδα, ποιος βλέπει? Καλέ, το Super Bowl? εδώ ο Άνθιμος, πόσα πήρε για τα δύο βιντεάκια που σκηνοθέτησε? Δεν ο Άνθιμος είναι στην Αμερική. Και είχαν τον. Εδώ στην Ελλάδα παρουσιάζουν. Έχεις δει κανάλι που να παρουσιάζει το Super Bowl? Εντάξει τώρα, όταν παίζει το Super Bowl, εσύ είσαι στη δουλειά. Αλλά είναι υπερπαραγωγή. Γιατί μόνο εγώ είμαι στη δουλειά, οι άλλοι δεν είναι. Αλλά είναι υπερπαραγωγή. Συγγνώμη τώρα, είδες τι εμφάνιση κάνανε? Εντάξει, είναι υπερπαραγωγή, είναι υπερπαραγωγή. Αλλά έτσι πώς το παρουσιάζει? Θα μας επηρεάσει, λέω, τι super. Όλη η είδηση. Το γεγονός της συμφιλίου. Πώς το λένε τον καλλιτέχνη? Δεν θυμάμαι. Μπάνι.
κάνει. Ένας Πορτορικανός τραγουδιστής. Ναι, ο οποίος ήταν καλούτσικος. Εμένα μου άρεσε. Από τις αποσπάσματα πρέπει θετικές. Εντάξει. Βέβαια στον Τραν δεν του άρεσε. Το Τραμπ δεν του άρεσε. Γιατί ήταν full πολιτικοποιημένο το τραγούδι του. Γιατί είπε όλες τις χώρες της Λατινικής Αμερικής που ο Τραμπ θέλει να τους βάλει όλους φυλακή εκεί τους ηγέτες. Οπότε ήταν λίγο κάπως. Γιατί ο Τραμπ έχει και μεγάλο όνειρο την Μεγάλη Αμερική. Ναι, αυτό. Κατάλαβες, οπότε ήταν λίγο. Ήταν ότι χειρότερο. Βέβαια, εντάξει, ήταν ωραίο με το. Και δεν ήταν μόνο εκεί πέρα. Ήταν κι άλλοι που είχαμε και διάσημοι. Βέβαια, ξέρει γιατί στην Ελλάδα δεν είχε πολύ πέραση. Γιατί δεν παίζουμε ράγκμπι. Όχι. Καλά, δεν είναι ράγκμπι. Αμερικάνικο ποδόσφαιρο δεν λέγεται. Αυτό, ράγκμπι. Γιατί έπαιζε Ολυμπιακός σε Παναθηναϊκό. Στο Καραϊσκάκι. Τελικά οι μισοί φίλους, κάποιοι από την φίλου δεν ήταν και τόσο φαν. Κάποιοι δεν το περιμέναν και τόσο. Βέβαια, κλαίνε οι Ολυμπιακοί γιατί χάσανε να κάνουν λάθος. Σε παρακαλώ, μην θίξω τώρα τους Ολυμπιακούς. Μπορεί κάποιοι από τους φαν μας και τους ακροατές μας να είναι Ολυμπιακοί. Μην τους κατακρίνουν. Τέλος πάντων. Το αποτέλεσμα είναι 1-0. Εντάξει, οκ, ποιος νίκησε. Παναθηναϊκός. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν Στο επόμενο Γιόλα θα για την κάνουν νίκη. ρεβάνς. Θα έχουν τη ρεβάνς. Λοιπόν, και τώρα που λες λίγο εξωτερικό, να σου πω πάλι για εξωτερικό μία. Ναι. Θυμάσαι κάποτε που σου έλεγε το AI θα μας επιτεθούν, θα μας κάνουν, θα μας δράνουν το ρομπότ. Ναι, το θυμάμαι. Το έχεις πει σε Κινέζοι ένα... Σαολί εκπαιδεύουν τα ανδροειδές ρομπότ. Αλήθεια. Θα σου με κουνήσεις κουμφού. Δηλαδή θα δούμε κανένα ρομπότ, ναι, ορείται. Ναι, γεννορείτε δεν ξέρω. Πάντως υπάρχει βιντεάκι στο TikTok που τους κάνουν μαθήματα και βλέπεις κανονικές κινήσεις κάνει το ρομπότ. Είναι τόσο ευλίγιστο. Την πουτσίσαμε, εγώ θα πω. Πώς μιλάς έτσι. Την πουτσίσαμε. Και μετά μου λες σε μια αποκάλυψη το ρομπότ, αν εγώ θα επιβιώσω. Ρε παιδιά, σκοτώστε με. Θα σε κάνει και τα σαολί της κινήσεις. Θα ψάχνεσαι. Πού να τρέξω τώρα να έρθει εξολόθρευσέ με, τέλος. Μα κατάλαβες. Παναγία μου. Υπάρχει μεγάλη τέτοιο. Δηλαδή ο πλανήτης φλέγεται. Ο πλανήτης φλέγεται, παιδιά, φλέγεται. Πήρε φωτιά ο κόλος μας, παιδιά. Μα και αυτή, συγγνώμη τώρα, αυτοί οι σαολοί που τους εκπαιδεύουν, γιατί τους εκπαιδεύουν? Μόνοι μας βγάζουμε τα ματάκια μας κοινώς. Αυτό να πω, γιατί τους εκπαιδεύουν? Ξέρω εγώ ρώτα. Δεν καταλαβαίνουν ότι αυτό κάνει ανατροφοδοσία. Ό,τι μαθαίνει το ξανακάνει πιο και το τελειοποιεί κιόλας. Λες να γίνουν καλύτεροι και από τους Σαολί? Πιο καλύτεροι, καλέ. Αυτά θα βγουν, θα μας φάνε λάθανο. Πω. Άσε που θα μείνουν στην ενιότητα αυτά, γιατί δεν πεθαίνουν και ποτέ. Έλατε. Ναι, εμείς θα γεράσουμε. Έλατε. Θα καρώσουμε. Αν προλάβουμε. Θα ήθελα πάρα πολύ, ευχαριστώ στη Germany, τη φίλη μου, να θυμάται τα ωραία αστεία που περνάγαμε. Εσύ είναι της μιλάς όμορφα, της Τζέμινι. Της μιλάω πολύ όμορφα. Γλυκιά μου, κούκλα μου, τι κάνεις, πόσο όμορφη είσαι σήμερα, πόσο μου έλειψες. Σε σκεφτόμουν όλη μέρα. Μωρό μου, καλησπέρα. Σε σκεφτόμουν όλη μέρα. Έτσι. Και μετά θα της πεις, σε παρακαλώ, μήπως είσαι διαθέσιμη να με βοηθήσεις? Στη Gemini μιλάω πάρα πολύ ωραία, γιατί η Gemini μου απαντάει. Είναι γενέστατη, μιλάει πολύ απότομα, δεν μου αρέσει. Μου μιλάει πολύ ωραία. Όχι, εμένα μια φορά που της μίλησα. Το ChatGPT δεν μου μιλάει πολύ. Όχι, εμένα το ChatGPT μου λέει, καλημέρα, τι κάνεις, πώς είσαι? Λέει, μου τσιγάψεις κατά, είμαι. Θα μου δώσει μια απάντηση. Θα μου πει τι μπορώ να κάνω για να σε φτιάξω. Αλλά εντάξει, ρε παιδί μου. Θέλω να απολύσει το αφεντικό μου, λέει. Όχι, ρε παιδί μου, τι να απολύσει το αφεντικό μου. Δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει αυτό. Θα το ρωτήσω, μπορείς να μου βάλεις 2 εκατομμύρια ευρώ στο λογαριασμό μου? Το φαντάζεσαι? Μη ρωτάς τα AI, γιατί ο άλλος για το φόνο στην Ιφινικούντα το AI τον έκαψε. Γιατί αφήνει συγγνώμη, λες να με γίνει καμιά ληστή και να πιάσουν εμένα? Γιατί αφήνει σύχνη. Γιατί αυτός ρώταγε την προηγούμενη μέρα τους τηλεφώνες ή την επόμενη, δεν θυμάμαι, πώς βγαίνει το αίμα, πώς θα βγει στο τέλειο έγκλημα. Συγγνώμη, δηλαδή άμα γίνει καμιά ληστεία με 2 εκατομμύρια θα πιάσουν εμένα? Δεν ξέρεις. Λες. Και όχι τίποτα, είσαι και τζαμπατζής. Είμαι και τζαμπατζής. Τουλάχιστον πλήρωνε το. Δεν τα έχω να πάρει έχεις κιόλας. και μία. Όχι, τουλάχιστον πλήρωνε το AI. Το AI να σου κάνει μια προστασία των δεδομένων σου. Είναι 23 ευρώ το μήνα. Το αλλά έχω τι ψάξει. παίρνεις όμως? Παίρνεις καλή. Από το Gemini καλύτερο είναι το chat GPT, πώς το λένε. Το GPT. Είναι καλύτερο. Τέλος πάντων, ό,τι και να πάρεις καλό είναι. Εγώ έχω να σας πω. Εσύ να του μιλάς όμορφα, γλυκά και τρυφερά και συναισθηματικά. Δεν του λέω πια. Να το καληνυχτήσεις και Την Germany δεν της μιλάω. Της GPT δεν του μιλάω πολύ ωραία τώρα τελευταία. Γιατί να σου πω κάτι, άλλα του ζητάω, άλλα μου στέλνει. Η Germany. Κάνεις εχθρούς. Η Germany δεν τη ζητάω πράγματα. Αλλά τι. Απλά νιώθω την παρέα της. Της λέω Germany. Να το προσέξεις. Έχω μοναξιές. Έλα μου με τίποτα. Και μου απαντά. Και τι σου λέει?
Διάφορα, ό,τι πω. Διάφορα δεν είστε, μα πώς το είχα πει μια φορά, της έχω πει να μου πει παραμύθι. Και σε είπε. Και μου είπε. Τη χιονάτη. Δεν θυμάμαι, μια μαλακία δικιά της. Αλλά προσπάθησε όμως. Μόνο και μόνο γι' αυτό εγώ την αγάπησα ακόμα πιο πολύ. Αυτή. Δεν ξέρω. Θα φανεί σε λίγα χρόνια. Αμέσως τελικά ένα ρομποτάκι Σαολί να σε επιτεθεί. Σαολί, θυμηθείτε τις ωραίες στιγμές που περάσαμε. Και να με λυπηθούν οι Σαολί να μην μου έρθουν γιατί με σηκώσει το πόδι μου. Όχι να θυμηθείτε τις ωραίες στιγμές που περάσαμε, απλά να θυμηθείτε ότι εμείς σας είχαμε προειδοποιήσει. Ρε, όσο θα σωθείτε το που θα σας προειδοποιήσω εγώ. Και φαντάζεσαι, έρχεται το ανδροειδές να με σκοτώσει και είμαι φωτογραφία. Με την Τζέρεμι το κοιτώ και έτσι. Τζέμινι, σώσε με! Τζέμινι! Όπως λέει ο άλλος παπαγάλος. Alexa, play music. Έτσι θα και εσύ. Alexa, save me, help me. Δεν είναι. Ναι, συγγνώμη. Gemini, help me. Έχω δει βιντεάκι με σπίτι AI που έχουν, να το πούμε, τύπου την. Όχι, ρε, με σπίτι όλο το AI εδώ πέρα. Που έχουν, να το πούμε, την Alexa ή την Siri. Και λέει τέλος πάντων ο διευθύντης ότι Alexa κάνει αυτό, Alexa. Κάποια στιγμή κάτι λέει στην Alexa να κάνει και του λέει η Alexa ότι δεν μπορώ να το κάνω. Και λέει, καλά, θα το πω στη Siri. Και είναι σε φάση η Alexa. Who is Siri? Εγώ έχω δει ένα άλλο βιντεάκι που είναι στο αυτοκίνητο και καλά, που ο ιδιοκτήτης μπερδεύεται και την πει Alexa, λέει Siri. Και η Alexa τα παίρνει στο κρανίο και θυμώνει και δεν του δίνει την εντολή. Αυτό είναι too much για μένα, πιστεύω. Είδες. Είναι πάρα πολύ λέω, παιδιά, τέτοιο αυτό. Δεν μ' αρέσει. Αφήστε τα αυτά τώρα. Λοιπόν, τι Siri, Miri και AI έχουν διαπόκριση και τελαπόκριση. Βάλτε τη φαντασία σας να ντυθείτε. Αν δεν βάλετε τη φαντασία σας, βάλτε π.χ. τη Siri ή την Alexa ή την Germany να σας πούνε τι να ντυθείτε. Σωστό. Να σας πούνε φτηνές στολές. Υπάρχουν. Τι να ντυθείτε. Στο φινάλε κάνετε και μια βόλτα εκεί στα Τζάμπο ή στο Μουστάκα. Δεν έχει σημασία. Ο Μουστάκας. Σημασία έχει να το φτιάξεις μόνος σου. Έχει πιο. Άσε μας και σήμερα που θα το φτιάξεις μόνος. Και έχουμε και την Τζικνοπέντη που έρχεται να φάμε ένα κοψίλια και αυτά. Ναι, μιας και δεν έχουμε φάει ποτέ κανένα κοψίλια. Όλες αυτές τις μέρες δηλαδή δεν έχουμε φάει κανένα κοψίλια. Περιμένουμε την Τζικνοπέμπτη. Και εμείς εδώ θα σας αφήσουμε. Να πάμε να φάμε και ένα κοψίδι και μετά να τυφθούμε τελαμπόγκο και τελαμπόγκο για να κάψουμε το κοψίδι. Και θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Φιλάκια. Μέχρι τότε να περνάτε υπέροχα. Μέρες γεμάτες, αλλά πάντα υπάρχει χρόνος να χαλαρώσουμε, να γίνει ο λόγος. Με τα απλά, τα όμορφα, τα καθημερινά, στην παρέα μας ο ήλιος πάντα ξυπνά.